Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη νέο βίντεο και αυτή τη φορά θα σας κρατήσω παρέα εδώ από το στούντιο. Γιατί ήρθαν στα χέρια μου μοντέλα από τη νέα σειρά καλαμιών, τη νέα ολοκληρωμένη σειρά καλαμιών της εταιρείας Dragon με ονομασία Aggressor MTX. Μόνο και μόνο που ακούμε το όνομα Aggressor, έρχεται στο μυαλό μας οι θρυλικές σιλικόνες της εταιρείας Dragon. Οπότε στο μυαλό μας κατευθείαν πάει ότι πρόκειται για μια σειρά καλαμιών η οποία είναι εξειδικευμένη για σιλικόνες. Η εταιρεία Dragon έχει κερδίσει το ελληνικό κοινό όλα αυτά τα χρόνια, διότι διαθέτει καλάμια πολύ ποιοτικά. Για την κατασκευή των καλαμιών της χρησιμοποιεί Carbon της ιαπωνικής εταιρείας Toray. Πιο συγκεκριμένα όμως για τη σειρά Aggressor MTX, που είναι και το θέμα μας σε αυτό το βίντεο, έχει χρησιμοποιήσει Carbon TAF 1100G της ιαπωνικής εταιρείας Toray, το οποίο χαρακτηρίζεται από την εξαιρετικά γρήγορη δράση κορυφής που διαθέτει και το μοντέρνο σχεδιασμό του. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να έχουμε λεπτά καλάμια που δεν υπολείπονται καθόλου όμως σε δύναμη. Αυτό επίσης έχει και ως αποτέλεσμα να έχουμε πολύ χαμηλό συνολικό βάρος του καλαμιού. Έτσι μπορούμε να κάνουμε ευχάριστα, πολλή ώρα, ολοήμερα ή ολονύχτια ψαρέματα χωρίς να κουραζόμαστε. Επίσης, όσο πιο ελαφρύ είναι ένα καλάμι, τόσο καλύτερη η αίσθηση στο χέρι μας. Όταν το ψάρι χτυπήσει το τεχνητό μας δόλωμα, ειδικά όταν ψαρεύουμε με σιλικόνες που θέλουμε τον απόλυτο έλεγχο και την απόλυτη αίσθηση, τότε το χτύπημα γίνεται πολύ πιο αισθητό. Κάθε μοντέλο της σειράς έχει τη δικιά του ονομασία. Τα καλάμια αυτά έχουν φτιαχτεί με σκεπτικό να μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όλων των τύπων τις σιλικόνες σε διαφορετικά μήκη και σε πολλά διαφορετικά βάρη, μέχρι και τα 35 γραμμάρια. Ένα καλάμι εξειδικευμένο για σιλικόνες δεν περιορίζεται όμως στη χρήση για σιλικόνες, γιατί έχει κάποια χαρακτηριστικά τα οποία μας βοηθάνε να ψαρέψουμε και άλλες κατηγορίες τεχνητών δολωμάτων, όπως είναι τα τεχνητά επιφανείας, όπως είναι σε πολλές περιπτώσεις τα πλανάκια, ειδικά σε αυτούς που αρέσουν τα μαλακά καλάμια με γρήγορη δράση κορυφής βέβαια, όπως επίσης και σε minnows. Εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ να τα χρησιμοποιώ. Στο minnow παίρνουν παραβολικότητα αυτά τα καλάμια και δίνουν μια πιο φυσική κίνηση στα χτυπήματα που κάνουμε ή στα long jerk. Κάποια μοντέλα, παιδιά, επίσης μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε και για egging, όπως είναι το μοντέλο με μήκος 2,45 μέτρα και casting weight 3 έως 18 γραμμάρια. Οπότε στην ολοκληρωμένη σειρά Aggressor MTX θα βρεις καλάμια από 2,13 μέτρα μήκος και casting weight 1 έως 10 γραμμάρια για light rock fishing, μέχρι και το πιο heavy που διαθέτει είναι 2,75 μέτρα μήκος και casting weight 10 έως 35 γραμμάρια. Κάτι πολύ βασικό στη σειρά Aggressor MTX είναι ότι όταν τεντώνει το νήμα μας και λυγίζει το καλάμι μας, τότε το καλάμι λυγίζει ομοιόμορφα. Οι γωνίες που δημιουργούνται μεταξύ των οδηγών είναι πολύ μηδαμιδένες. Αυτό που οφείλεται, παιδιά, οφείλεται στην πάρα πολύ καλή τοποθέτηση των οδηγών στα σωστά σημεία κατά μήκος του μπλανκ των καλαμιών της. Και μιας και μιλάμε για τους οδηγούς της σειράς Aggressor MTX, φέρουν την υπογραφή της εταιρείας Sea Guide και είναι η KER με SICK κεραμικό, κατάλληλη για χρήση νήματος και θαλασσινό νερό. Κάτι το οποίο μου αρέσει σχετικά με τους οδηγούς είναι ότι είναι αρκετά μικροί σε μέγεθος. Αυτό δηλώνει ότι έχει πέσει αρκετή μελέτη στην κατασκευή της συγκεκριμένης σειράς, γιατί είναι μια εξειδικευμένη σειρά, όπως είπαμε, για σιλικόνες. Οπότε τι έχουν κάνει για να αυξήσουν την αίσθηση όταν ψαρεύουμε? Έχουν βάλει όσο μικρότερους οδηγούς γίνεται για να είναι κοντά στο μπλανκ του καλαμιού και να έχουμε εμείς στο ψάρεμά μας μεγαλύτερη αίσθηση ψαρεύοντας. Σιλικόνες και όχι μόνο. Ας μιλήσουμε όμως λίγο για τη δράση ή αλλιώς action των καλαμιών της σειράς Aggressor MTX. Στη σειρά Aggressor MTX θα βρεις από fast μέχρι και extra fast δράσεις καλαμιών. Με τη δράση ενός καλαμιού η κάθε εταιρεία προσπαθεί να προσδιορίσει το πόσο γρήγορα θα έρθει στην αρχική θέση ισορροπίας ένα καλάμι από τη στιγμή που εμείς θα του δώσουμε κίνηση, από τη στιγμή που θα το τινάξουμε εμείς έντονα το καλάμι μας. Σε κάποιο jerk,
ή σε κάποιο Twitch. Η συμπεριφορά όμως του καλαμιού δεν εξαρτάται μόνο από τη δράση του καλαμιού ή αλλιώς action. Εξαρτάται και από το power του καλαμιού. Οπότε συνδυαστικά action και power μας δίνουν τη συνολική συμπεριφορά του καλαμιού. Οπότε πάμε να δούμε και να αναλύσουμε ένα-ένα μοντέλο από τη σειρά Aggressor MTX και να δούμε που μπορεί να σας βολέψει. Ξεκινάμε με το μοντέλο που απευθύνεται στη τεχνική του Light Rock Fishing. Η ονομασία του είναι Perk Jig, αποτελείται από δύο διαφορετικά μοντέλα που έχουν ίδιο casting weight 1 έως 10 γραμμάρια, αλλά διαφορετικό μήκος. Το ένα έχει μήκος 2,13 μέτρα και βάρος καλαμιού 85 γραμμάρια και το άλλο έχει μήκος 2,45 μέτρα με βάρος καλαμιού 99 γραμμάρια. Η κορυφή τους είναι tubular fast. Το power θα έλεγα πως είναι light. Με βάση τη συμπεριφορά τους πρόκειται για καλάμια που θα σας βολέψουν να ψαρέψετε λιλιπούτιες σιλικόνες αλλά και πολύ μικρά σκληρά τεχνητά βολώματα. Το καλάμι με μήκος 2,45 μέτρα είναι κάτι το οποίο δεν συναντάμε τόσο εύκολα στην αγορά. Ιδανικό θα λέγαμε για όσους επιλέγουν να ψαρέψουν από παραλίες, ενώ το πιο κοντό με 2,13 μέτρα μήκος είναι ένα αρκετά πιο σφιχτό καλάμι, μιας και είναι αρκετά πιο κοντό από το προηγούμενο μοντέλο και αποτελεί μια ιδανική επιλογή για όσους θέλουν να ψαρέψουν σε λιμάνια. Περνάμε λοιπόν στο επόμενο μοντέλο με ονομασία Senso Spin. Απευθύνεται στο HRF, δηλαδή Heavy Rock Fishing, και αποτελείται από δύο διαφορετικά καλάμια με ίδιο casting weight 2 έως 14 γραμμάρια, αλλά διαφορετικό μήκος καλαμιού. Το ένα έχει μήκος 2,28 μέτρα και βάρος 93 γραμμάρια, ενώ το άλλο έχει μήκος 2,45 μέτρα με βάρος 98 γραμμάρια. Έχουν extra fast δράση κορυφής και power θα έλεγα πως είναι light. Τα νήματα που θα πρότεινα να χρησιμοποιήσουμε σε αυτό το μοντέλο είναι από διαστάσεις 0,3p μέχρι και 0,6p. Σε συνδυασμό με έναν μηχανισμό σε μέγεθος 2000 είναι ό,τι πρέπει. Ψαρεύοντας με τόσο λεπτό εξοπλισμό, η αίσθηση όταν ψαρεύουμε σιλικόνες πάει πραγματικά, παιδιά, σε άλλο level, σε άλλο επίπεδο. Το μακρύ μοντέλο αποτελεί ιδανική επιλογή για όποιον θέλει να ασχοληθεί με wading και HRF, ενώ το πιο κοντό μοντέλο αποτελεί μια ιδανική επιλογή για όποιον θέλει να ψαρέψει σε λιμάνια ή να κάνει HRF από σκάφο. Στη συνέχεια περνάμε στο επόμενο μοντέλο με ονομασία Dream Catch. Αποτελείται από ένα μόνο καλάμι, το οποίο έχει μήκος 2,45 μέτρα και casting weight 3 έως 18 γραμμάρια, με βάρος 105 γραμμάρια συνολικά το καλάμι. Έχει extra fast δράση κορυφής και το power θα έλεγα πως είναι medium light. Απευθύνεται στο HRF, Heavy Rock Fishing ή αλλιώς Light Spinning και μπορεί να συνδυαστεί με μηχανισμούς 2.000 ή και 2.500 σε μέγεθος. Μεγέθη σε νήματα που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε με το Dream Catch είναι από 0,4p μέχρι και maximum 0,8p. Πρόκειται για το απόλυτο καλάμι, παιδιά, για σιλικόνες. Αποτελεί μια εξαιρετική επιλογή για weedless ψάρεμα, δηλαδή ψαρεύοντας σιλικόνες με σκέτο offset αγκίστρι, μολυβωμένο ή αμολύβωτο, καθώς η αίσθηση που μας προσφέρει με τις σιλικόνες είναι πραγματικά το κάτι άλλο. Εξαιρετικό είναι και στο ψάρεμα για καλαμάρια. Egging. Θα πάει εξαιρετικά με καλαμαριέρες από 2 μέχρι και 3,0 σε μέγεθο. Εννοείται ότι μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και για άλλες κατηγορίες τεχνητών δολωμάτων μέσα στο casting weight του καλαμιού, όπως είναι μικρά minnows, τεχνητά επιφανείας, καθώς και εκεί θα πάει εξαιρετικά. Αλλά το φόρτε του είναι οι σιλικόνες. Όσοι αγαπάνε τις σιλικόνες είναι must. Είναι απίστευτο, είναι πάρα πολύ παραβολικό καλάμι. Είναι το Dragon, το Aggressor, το MTX, το 2,45 μέτρα μήκος, το 2018 casting weight. Τη μάχη μπορώ να πω πως ανταπεξήλθε τέλεια. Είναι παραβολικό, άμα δείτε και στο βίντεο δεν ακούστηκαν ούτε καν τα φρένα. Πιστεύω θα με βγάλει εσπροπρόσωπο. Ευχαριστώ για όλα. Στη συνέχεια περνάμε στο επόμενο μοντέλο με ονομασία Dominator. Απευθύνεται σε light spinning και αποτελείται από δύο καλάμια με ίδιο casting weight 4 έως 21 γραμμάρια, αλλά διαφορετικό μήκος. Το ένα έχει μήκος 2,45 μέτρα και βάρος 116 γραμμάρια, ενώ το άλλο καλάμι έχει 2,75 μέτρα μήκος και βάρος 133 γραμμάρια. Έχουν και τα δύο extra fast δράση κορυφής και power medium light. Αποτελεί μια εξαιρετική επιλογή για wading, ενώ θα έλεγα πως είναι ένα εξειδικευμένο καλάμι για σιλικόνες και αυτό. Συγκριτικά με το προηγούμενο μοντέλο, το Dream Catch είναι πιο σκληρό καλάμι και μπορεί να διαχειριστεί σιλικόνες με πιο βαριά τζίκια. Τα πάει πάρα πολύ καλά επίσης ψαρεύοντας σιλικόνες με τεχνική του weedless fishing, δηλαδή με σκέτο offset αγκίστρι, μολυβωμένο ή αμολύβωτο, μιας και η κορυφή του είναι πάρα πολύ ευαίσθητη, ενώ ο κορμός του είναι πάρα πολύ δυνατός, πετυχαίνοντας πάρα πολύ καλά καρφώματα. Οπότε σίγουρα αποτελεί μια εξαιρετική επιλογή σε ένα από τα πιο αγαπημένα μου ψαρέματα,
που είναι το ψάρεμα μέσα σε πολύ δυνατά ρεύματα, ψαρεύοντας σιλικόνες. Επίσης θα το χαρακτήριζα και ως ένα all-round καλάμι, δηλαδή ένα καλάμι γενικής χρήσης, ένα πολυεργαλείο, το οποίο το έχεις μαζί σου και με ένα καλάμι μπορείς να ψαρέψεις όλους τους διαφορετικούς τύπους τεχνητών δολωμάτων σε ικανοποιητικό βαθμό, αλλά εξειδικεύεται στις σιλικόνες. Στη συνέχεια περνάμε στο επόμενο μοντέλο, το οποίο είναι το Speed King. Αποτελείται από δύο καλαμάκια με ίδιο casting weight 5 έως 25 γραμμάρια και διαφορετικό μήκος. Το ένα έχει μήκος 2,45 μέτρα με βάρος καλαμιού 114 γραμμάρια και το άλλο έχει 2,75 μέτρα μήκος με βάρος καλαμιού 141 γραμμάρια. Το power τους θα έλεγα πως είναι medium. Πρόκειται πραγματικά για ένα πολύ γρήγορο μοντέλο all round, δηλαδή γενικής χρήσης. Θα βολέψει όποιον αρέσει να ψαρεύει σκληρά τεχνητά δολώματα με καλάμια τα οποία είναι πραγματικά extra fast, αφού συνδυαστικά δράση και power καλαμιού το καθιστούν ένα πολύ γρήγορο καλάμι και αρκετά δυνατό. Αποτελεί μια εξαιρετική επιλογή για να ψαρέψουμε όλων των τύπου τα σκληρά τεχνητά δολώματα, ενώ εξειδικεύεται θα έλεγα στα τεχνητά επιφανείας και εννοείται ότι αποτελεί μια ιδανική επιλογή για να κάνουμε wading, δηλαδή να ψαρέψουμε με ολόσωμη αδιάβροχη στολή μέσα στο νερό. Στη συνέχεια περνάμε στο επόμενο μοντέλο που είναι το Zander. Αποτελείται από ένα καλάμι με μήκος 2,45 μέτρα, casting weight 7 έως 30 γραμμάρια, ενώ το συνολικό βάρος του καλαμιού είναι στα 126 γραμμάρια. Έχει extra fast δράση κορυφής και το power του είναι medium heavy. Πρόκειται για ένα τεχνικό καλάμι, κοντό, έχει κοντό μπατ, δεν ξεπερνάει τον αγκώνα μας, πετυχαίνει πολύ μακρινές βολές, φορτίζει τα τεχνητά δολώματα, τα στέλνει πραγματικά σε πάρα πολύ μακρινές βολές και τα διαχειρίζεται πάρα πολύ εύκολα και ξεκούραστα ακόμη και στο τέρμα της βολής του. Αποτελεί μια εξαιρετική επιλογή για πιο μεγάλα σκληρά τεχνητά δολώματα μέχρι και 15 εκατοστά. Εξειδικεύεται θα έλεγα στα πιο μεγάλα surface όπως είναι το Lizard 150 και εννοείται ότι αποτελεί μια εξαιρετική επιλογή εκτός από λαβράκια και για αγωφάρια. Περνάμε στο επόμενο μοντέλο με ονομασία ASP Distance, το οποίο αποτελείται από ένα καλάμι με μήκος 2,75 μέτρα και casting weight 7 έως 30 γραμμάρια. Το βάρος του καλαμιού συνολικά είναι στα 150 γραμμάρια. Έχει extra fast δράση κορυφής και power medium heavy. Αποτελεί ιδανική επιλογή για wading και με βάση και μόνο την ονομασία του στέλνει τα τεχνητά μας δολώματα πάρα πολύ μακριά. Πρόκειται για ένα αρκετά μακρύ καλάμι, το οποίο όμως διαθέτει πολύ κοντό μπατ. Κοιτάξτε εδώ πέρα το μπατ του, δεν ξεπερνάει τον αγκώνα μου. Αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό το οποίο δύσκολα βρίσκουμε σε τέτοια καλάμια, δυνατά καλάμια και μακριά καλάμια. Στο Aggressor MTX όμως το έχουμε αυτό το χαρακτηριστικό και εννοείται ότι θα μας διευκολύνει να ψαρέψουμε τεχνητά επιφανείας πολύ πιο εύκολα, διότι μπορούμε να κάνουμε πιο εύκολα τις κινήσεις, τα διάφορα jerks και twitch που απαιτούν τα τεχνητά επιφανείας. Και εννοείται ότι δεν περιορίζεται μόνο στα τεχνητά επιφανείας, μπορούμε να ψαρέψουμε και μεγάλα minnows. Τελευταίο μοντέλο, παιδιά, είναι και το πιο δυνατό, με ονομασία Pike Hunter. Αποτελείται από ένα καλάμι με μήκος 2,75 μέτρα και casting weight 10 έως 35 γραμμάρια. Η δράση του είναι extra fast και το power του είναι medium heavy. Το βάρος του είναι μόλις 152 γραμμάρια. Για ένα τόσο δυνατό καλάμι, το βάρος του είναι αρκετά χαμηλό. Αποτελεί ιδανική επιλογή για ψάρεμα από βράχια χρησιμοποιώντας μεγάλα minnows, όπως είναι το Razor, το Big Barra, το 190S, πλανάκια με στόχο διάφορα τονοειδή, λούτσους. Εννοείται επίσης όμως ότι αποτελεί και μια εξαιρετική επιλογή για να ψαρέψουμε από παραλίες, είτε με τη χρήση ολόσωμης αδιάβροχης στολής, κάνοντας wading, είτε όχι, με στόχο τα γοφάρια και χρησιμοποιώντας μεγάλα τεχνητά επιφανείας. Και κάπου εδώ, παιδιά, φτάσαμε στο τέλος αυτού του βίντεο. Εύχομαι και εσύ να βρεις το δικό σου μοντέλο από τη νέα σειρά καλαμιών Aggressor MTX, το οποίο θα ταιριάξει στα γούστα σου και σε αυτά που θες να κάνεις. Να είσαστε όλοι καλά. Ευχαριστώ όλους όσους παρακολουθήσατε το βίντεο μέχρι το τέλος. Και αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και ένα subscribe και ένα σχόλιο, παιδιά. Βοηθάει πάρα πολύ την όλη μου προσπάθεια αυτή εδώ. Τα λέμε σε επόμενα βιντεάκια.